Αλλά σε φούρνο τώρα καταλαβαίνετε, 10 καρβέλια θα βγάνει, 4 θα τρώει. Τέλος πάντων, αλλά πού να τον βρω τώρα? Βρε τι πίνες που τραβάμε. Νάτος, καταφωνεί και ο γάιδαρος. Όλε τούτο το καιρό, πλίτς πλίτς. Όλοι οι Έλληνες πεινάμε, γιατί δεν έχουμε ευρώ. Όλοι οι Έλληνες πεινάμε, γιατί δεν έχουμε ευρώ. Τα μπουτζουρούμ, θα ναγίξουν. Στο βουνό ψηλά εκεί, βλέπω φρατζόλα ελκυστική. Μα να την πάρω δεν μπορώ, και δώσ' του η κοιλιά χωρώ. Μα να την πάρω δεν μπορώ, και δώσ' του η κοιλιά χωρώ. Τα μπουτζουρούμ, τα Παναγίτσα. Άι να χαθείς με το ταμπούτσι.